Γεια σας για όλους. Όπως κάθε βράδυ έχω 2 εβδομάδες και που ξεκίνησα με κάθε βιντεάκια για να σας δείξω πώς περνάω εγώ κάθε βράδυ στην δουλειά και όλη τη μέρη που πάω στην Κεντρική Μακεδονία. Και όπως σας είπα και χτες βράδυ, ότι ήρθε και η ώρα να κάτσω, να σε κουραστώ. Για την Πάσχα έχουμε 4 μέρες άδεια και δυστυχώς θα πάμε στην μάνα μου Πολυκάστρου, ακριβώς Ποντοεράκλεια. Σκέφτηκα να κάνω και κάποια βιντεάκια εκεί, αλλά θέλω να σας ρωτήσω και όποιος θέλει να πατήσει με μηνύματα είναι ότι εγώ σας τράβηξα βιντεάκια από το φορτηγό, αλλά δεν σας έχω πει ποτέ τι δουλειά κάνω. Όποιος θέλει να ξέρει να με απαντήσει εκεί σε μηνύματα. Εντάξει, χαιρετίσματα για όλους. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα και με υγεία. Φιλάκια.